Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Θέλω να υπενθυμίσω ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, την προσωπική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Επίλεξε σφαίρα και εγώ θα σου πω το μέλλον. Θα αφήσω έτσι, θα βάλω εννοείται και τις τρεις μαζί σε μία εικόνα να τις δείτε όσο θέλετε. Μπορείτε να πατήσετε και παύση στο βίντεο για να αποφασίσετε ποια από τις τρεις σφαίρες θέλετε να επιλέξετε. Νομίζω ότι είναι και οι τρεις πανέμορφες, οπότε εύχομαι και ελπίζω αντίστοιχα να είναι και το άνοιγμα. Και φυσικά θα βάλω και πριν από κάθε άνοιγμα την αντίστοιχη σφαίρα, ούτως ώστε ακόμα και αν έχετε επιλέξει κάτι άλλο, να μπορέσετε να το αλλάξετε. Πάμε λοιπόν να δείτε τις σφαίρες και να επιλέξετε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε την πρώτη μας σφαίρα, αυτήν με τα ωραία λουλούδια που βγαίνουν από μέσα, μην μου πείτε ότι δεν είναι ονειρικές, είναι ονειρικές. Λοιπόν, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα γίνει, τι σου επιφυλάσσει το μέλλον. Μάλιστα, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, παρακαλώ πολύ δεν τρομάζετε, ποτέ. Όταν ακούτε θάνατο στην ταρό, εντάξει μπορεί να απεικονίζεται έτσι εδώ, αλλά αναφέρεται πάντοτε σε αλλαγές που γίνονται στη ζωή μας, που πρέπει να γίνονται στη ζωή μας, γιατί είναι ένα κομμάτι της ζωής μας οι αλλαγές, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά και ιδιαιτέρως τα τελευταία χρόνια έχουμε, έτσι λέμε ξανά και ξανά, το μόνο σίγουρο είναι ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά πόσο πολύ οι αλλαγές στη ζωή μας μας δυσκολεύουν. Από την άλλη, εδώ, επειδή η κάρτα σχετίζεται και με το ζώδιο του Σκορπιού, μιλά για μεταμόρφωση και σε πολλές ταρό αναφέρεται έτσι, όχι ως θάνατος αλλά ως μεταμόρφωση. Γιατί αυτό ακριβώς είναι. Είναι το πέρασμα από μια κατάσταση σε μια καινούρια κατάσταση που φυσικά αυτό μεταμορφώνει τη ζωή μας, εμάς τους ίδιους πρώτα απ' όλα και μετά και τη ζωή μας εν γέννη. Για να καταλάβετε τι ακριβώς έτσι σημαίνει ο θάνατος, ιδιαιτέρως όταν είναι μία μοναδική κάρτα εκεί, αν ένα παιδί περάσει σε μία σχολή και φύγει από την πόλη του να πάει να σπουδάσει σε μια άλλη πόλη, με αυτή την κάρτα θα εμφανιστεί.
γιατί είναι μια αλλαγή στη ζωή του παιδιού αυτού. Και όχι μόνο στη ζωή του παιδιού και στη ζωή των γονιών. Αλλά οκ, πρωτίστως στη ζωή του παιδιού. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε. Να πούμε ότι πολλές φορές εμείς οι ίδιοι πρέπει να προκαλούμε τις αλλαγές στη ζωή μας. Όταν βλέπουμε ότι ένας κύκλος έχει κλείσει στην ουσία. Είμαστε παραδείγματος χάρη σε μια σχέση η οποία δεν τραβάει με τίποτα. Έχουν παγώσει τα πάντα, τα συναισθήματα, όλα. Είναι μια ψυχρή συμβατική σχέση. Αυτή λοιπόν τη σχέση, έτσι, πρέπει να συνεχίσουμε να την διαιωνίζουμε ή να κλείσουμε αυτό τον κύκλο ζωής για να ανοίξουμε ένα καινούριο. Που δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι θα μπούμε σε μια καινούρια σχέση, αλλά ότι εμείς θα είμαστε καλύτερα. Και κάτι ακόμα που φυσικά εννοείται ότι θα το πω, όπως το λέω πάντα, είναι η υπέροχη ερμηνεία από την Ταρό των Δρύδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Τα καλύτερα λοιπόν είναι μπροστά σας. Αποδεχτείτε τις αλλαγές όσο και αν σας δυσκολεύουν, γιατί όταν δεν θέλουμε με τίποτα να αποδεχτούμε τις αλλαγές στη ζωή μας, οι αλλαγές θα γίνουν έτσι κι αλλιώς. Το θέμα είναι ότι εμείς ταλαιπωρούμαστε. Αγκαλιάζουμε λοιπόν την αλλαγή και δίνουμε τον καλύτερο εαυτό μας για να ανθίσουν όλα τα μπουμπούκια στην αυγή της καινούριας μέρας. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow! Βέβαια είναι κάρτα βάσης. Είναι άσος κούπα, παιδιά, ένας καταπληκτικός άσος κούπα εδώ. Είναι κάρτα βάσης, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι είναι δική σας καρτούλα και μπορεί να μας δηλώνει, συνήθως μας δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Μπορεί λοιπόν να είστε πάρα πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο και να επιθυμείτε να δείτε τι θα γίνει, πώς θα εξελιχθεί αυτή η αγάπη, αυτός ο έρωτας, θα το δούμε. Αυτοκράτορας, μάλιστα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού, εδώ είπαμε το ζώδιο του Σκορπιού. Αυτοκράτορας λοιπόν είναι ένα από τα πιο ισχυρά αρχέτυπα που έχουμε στην Ταρό. Και να ξέρετε, έτσι μία μικρή παρένθεση κάνω, ότι με τις κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας έχει γίνει έρευνα, έχουν ασχοληθεί εν πάση περιπτώσει και ψυχίατροι όπως ο Καρλ Γιούγκ και άλλοι και έχουν εντάξει τα αρχέτυπα, έχουν ερμηνεύσει τα αρχέτυπα. Την επίδραση στη ζωή μας, τους ρόλους που παίρνει ο καθένας μας. Άρα λοιπόν όλα αυτά με τα ταρό δεν είναι στο βρόντο, δεν είναι μόνο για κάποιους συγκεκριμένους ανθρώπους οι οποίοι, τα αποδέχονται. Είναι τελικά μία υπόθεση η οποία έχει απασχολήσει πολύ σημαντικούς ερευνητές αναφορικά με την ψυχολογία, την ψυχιατρική, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει αυτός ο αυτοκράτορας. Το αρχέτυπο του πατέρα λοιπόν έχουμε εδώ. Συνήθως είναι ένας πάρα πολύ δυνατός άνθρωπος, είναι μια κάρτα επιτυχίας καταρχάς θέλω να σας πω. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, γιατί όταν εμφανίζεται μια φιγούρα στην Ταρό, μπορεί να δηλώνει πρόσωπο ή κατάσταση. Ως πρόσωπο λοιπόν μπορεί να είστε εσείς ή κάποιος άλλος άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας ή που θα μπει στη ζωή σας. Συνήθως μεγαλύτερης ηλικίας, πολύ δυνατός άνθρωπος, εσωτερικά και εξωτερικά. Εγώ για να είμαι ειλικρινής προτιμώ να είστε εσείς εδώ. Ανεξαρτήτως ζωδίου, έτσι, αλίμονο. Εάν
παρακολουθήσετε, ας πούμε, 1000 άνθρωποι αυτό το βίντεο, το συγκεκριμένο άνοιγμα, θα είστε και οι 1000 κρύοι? Όχι βέβαια. Λοιπόν, οπότε τα αφήνουμε στην άκρη. Αυτό απλά το αναφέρω. Είναι μία κάρτα λοιπόν πολύ μεγάλης δύναμης, γιατί έχει τη λογική, βάζει μπροστά, πίσω το συναίσθημα και έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση. Έχει πειθαρχία, στρατιωτικές αρετές. Μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος ένστολος. Αλλά από εκεί και πέρα μπορεί να ασχολείται και με οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λογική. Μπορεί να είναι και ο πατέρας σας κυριολεκτικά. Μπορεί να είναι ένας προϊστάμενος στην εργασία. Αλλά, λέω και πάλι, προτιμώ να είστε εσείς εδώ. Μία πολύ πολύ μεγάλη λοιπόν επιτυχία έρχεται στη ζωή σας. Τώρα, σε ποιον τομέα θα είναι, μπορεί να μας το αποκαλύψουν οι κάρτες στην πορεία, μπορεί και να μην μας το αποκαλύψουν. Εμείς κρατάμε το σημαντικό, την επιτυχία. Και αν θέλετε, επειδή ακριβώς ο αυτοκράτορας βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, μπορεί κυρίως να έχει να κάνει με τέτοια θέματα και όχι με θέματα καρδιάς. Ακόλουθο σπαθί. Δεν ξέρω ποιες από εσάς έτσι μπορεί να έχετε βιώσει έναν χωρισμό, ο οποίος δεν έγινε και τόσο καλά βέβαια, γιατί εδώ έχουμε τον ακόλουθο σπαθί που στις σχέσεις δηλώνει τσακωμούς έντονους, άσχημους, γιατί τα σπαθιά έχουν και λόγια σπαθιά, έτσι δεν χαρίζονται. Αν όμως, έτσι, μπορεί να αναφέρεται και σε σπουδές. Σε αυτό το κομμάτι είναι μια εξαιρετική κάρτα. Έτσι, δείχνει πάντοτε τα σπαθιά, δείχνουν ανθρώπους με πολύ υψηλό δίκτυο ευφυΐας. Ωραία. Έχουμε διάφορα θέματα εδώ ανοίξει. Οι κάρτες δηλαδή μας τα άνοιξαν. Για να δούμε. Κρατώ και τη δική σας κάρτα εδώ, βάσεις. Και πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Παιδιά, εντάξει, απίστευτο. Δεύτερη φορά ανοίγουμε την κάρτα του θανάτου. Οπότε την αλλαγή τη θεωρείτε δεδομένη. Έρχεται μία μεγάλη μεταμόρφωση στη ζωή σας. Βασίλισσα μπαστούνι, σούπερ. Δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο του κρυού. Παιδιά, στο δικό σας άνοιγμα έχουμε διπλά ζώδια, έτσι. Δηλαδή, 2 φορές το ζώδιο του σκορπιού και 2 φορές το ζώδιο του κρυού. Την πρώτη φορά μας εμφανίστηκε με τον αυτοκράτορα και τη δεύτερη φορά τώρα με την βασίλισσα μπαστούνι. Βασίλισσα μπαστούνι λοιπόν η πιο δυναμική βασίλισσα. Είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Δηλώνει επιχειρήσεις, προαγωγή, ηγετικές θέσεις. Είναι ηγέτης και μπορεί να οδηγήσει την ομάδα της σε επιτυχία. Έχει το χάρισμα της πειθούς και μπορεί να έχει μία ομάδα που πραγματικά θα την απογειώσει. Το μόνο πρόβλημα με αυτή τη βασίλισσα είναι η ανυπομονησία της. Αν αυτό καταφέρετε να το ελέγξετε, η επιτυχία, η επαγγελματική είναι όχι απλά δεδομένη, θα είναι έξω από ό,τι και αν μπορεί να περιμένετε. Και γρήγορες αλλαγές, παιδιά, έτσι η ζωή σας μπαίνει σε εντελώς διαφορετικούς ρυθμούς. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Δεν ξέρω, έτσι όπως έχουμε εδώ και τις 2 κάρτες του θανάτου, μπορεί να αναφέρεται ακόμα και σε αλλαγή καριέρας, παιδιά. Ή να ανοίξετε μια δική σας επιχείρηση. Πολύ δυνατό, πολύ δυνατά τα μηνύματα. Και οι αλλαγές που έρχονται και πάρα πολύ θετικές επίσης. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε μια τελευταία καρτούλα. Πριν να πω όμως βέβαια εδώ ότι και αναφορικά με τα ερωτικά έχουμε πάθος πάντα τα μπαστούνια, έτσι. Πολύ πάθος στα μπαστούνια. Μάλιστα, ορίστε, να τα και τα ερωτικά σας εδώ, σε πρώτο πλάνο. Μάλλον σε τελευταίο, γιατί με αυτή την καρτούλα θα κλείσουμε το άνοιγμα.
Οπότε εσείς πραγματικά έχετε να περιμένετε πολύ ευχάριστες εξελίξεις τόσο στα επαγγελματικά σας όσο και στα ερωτικά σας. Και αυτό είναι και το καλύτερο, δηλαδή ξέρετε κάτι, εγώ όπως βλέπω τις κάρτες, συν αυτές που έχουν προηγηθεί, θεωρώ πραγματικά ότι η ζωή σας θα μεταμορφωθεί και θα μεταμορφωθεί προς το καλό. Θα έχετε εξελίξεις θετικές, θετικότατες και υπέροχες. Και θεωρώ ότι αυτός ο έρωτας εδώ, που μπορεί να είναι και κάτι καινούριο που έχει έρθει στη ζωή σας, έτσι, θα περάσει κάποιες διακυμάνσεις και είναι πολύ λογικό αν είναι κάτι καινούριο, αλλά κοιτάξτε που καταλήγει. Το πιο σημαντικό για μένα στην απεικόνιση αυτής της κάρτας είναι ότι οι δύο μαζί κρατούν την υδρόγειο σφαίρα. Και το μήνυμα εδώ είναι ότι μαζί μπορούμε να κατακτήσουμε ολόκληρο τον κόσμο. Και σας το εύχομαι ολόψυχα, και την επαγγελματική απογείωση και την αισθηματική απογείωση. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη σφαίρα μας ή το δεύτερο άνοιγμα, αυτή με τα υπέροχα γαλάζια χρώματα που βγαίνει, ένα δεντράκι έχει φυτρώσει μες στην σφαίρα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε το μέλλον. Τι θα φέρει το μέλλον, τι θα σου φέρει. Εντάξει, με δυσκόλυψε λίγο, η αλήθεια είναι, γιατί για κάποιο λόγο έχουν κολλήσει κάπως σήμερα αυτές οι κάρτες, αλλά δεν πειράζει. Ο τρελός, παιδιά, ο τρελός που τον αγαπώ πολύ, το ξέρετε, όσοι με παρακολουθείτε καιρό, είναι κάποιες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας, τις οποίες τις ξεχωρίζω και με ενθουσιάζουν όταν τις βλέπω, ανάμεσά τους και ο τρελός, γιατί δηλώνει τα καινούργια ξεκινήματα. Και μπορεί να έχετε κουραστεί να με ακούτε να το λέω, αλλά το πιστεύω, δεν το λέω έτσι στον αέρα, και πάντα βέβαια αυτά που λέω τα πιστεύω. Λοιπόν, είναι ευλογία μεγάλη στη ζωή μας τα καινούρια ξεκινήματα, όπως και να το κάνουμε και σε όποια ηλικία κι αν είμαστε. Αυτό είναι εντελώς ανεξάρτητο. Όποια κι αν είναι η ηλικία μας, το να μας παρουσιάζει τη ευκαιρία να κάνουμε ένα καινούριο ξεκίνημα, είτε εμείς να το επιλέγουμε, είτε να περνάμε σε ένα καινούριο, έτσι, να ανοίγουμε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής, είτε να κάνουμε μια καινούρια επιλογή στη ζωή μας. Αν δηλαδή μέχρι εχθές εγώ ήμουν κλεισμένη μέσα σε ένα σπίτι και δεν πήγαινα πουθενά και τίποτα, ξαφνικά ή λιγότερο ξαφνικά μπορεί να πάρω την απόφαση ότι όχι. Θα βγω έξω, θα πάω να περπατήσω, θα βγω στη φύση, καταλάβατε, και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη αλλαγή. Μια τεράστια αλλαγή βέβαια είναι. Όλα αυτά εδώ ο καλός μας ο τρελός τα δηλώνει, που έχει αυθορμητισμό μέσα του. Ούτε φοβάται τίποτα, ούτε τον νοιάζει η γνώμη των άλλων, τίποτε απολύτως. Κάνει αυτό που του λέει η καρδιά του. Φυσικά αυτό κάποιες φορές μπορεί να οδηγήσει στον γκρεμό, λοιπόν, αλλά ακριβώς επειδή είμαστε ενήλικες άνθρωποι, ζυγίζουμε και παίρνουμε τη σωστή απόφαση για εμάς. Αυτός πρέπει να είναι πάντοτε ο γνώμονάς μας. Για πάμε να δούμε, θα έχουμε εδώ διευκρινήσεις, να δούμε ποιο θα είναι αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Δική σας καρτούλα εδώ το 6 πεντάκτηνο. Θεωρώ λοιπόν πολύ πιθανό ότι μέρες που είναι κιόλας, αν και δεν είναι πολύ σωστό μόνο αυτές τις μέρες έτσι να το θυμόμαστε, αλλά μέρες που είναι πολλοί άνθρωποι αποφασίζουν να βοηθήσουν με όποιον τρόπο μπορούν, έτσι, κάποιους συνανθρώπους μας οι οποίοι είναι σε
δυσκολότερη κατάσταση. Και αυτό μπορεί να είναι από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Δηλαδή, από το να ψωνίσεις λίγα πράγματα ή να κάνεις μια δωρεά ή να πάρεις ένα παιχνίδι για ένα παιδί, μέχρι το να έχεις ένα κινητό και να κάνεις αυτό το καταπληκτικό που έκανε ένας άνθρωπος στο Ηράκλειο της Κρήτης, που έκανε μια πάρα πολύ καλή τιμή να νοικιάσει το σπίτι του σε ανθρώπους που πραγματικά έτσι δυσκολεύονται. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε στη ζωή μας. Το να βοηθούμε τους συνανθρώπους μας. Και βέβαια είμαι αρνητική στο ότι αυτές τις μέρες μόνο το σκεφτόμαστε. Γιατί άραγε μόνο αυτές τις μέρες? Εγώ θεωρώ ότι πρέπει ανά πάσα στιγμή και όχι αυτές τις μέρες που όλοι το θυμούνται και που θα υπάρχει ίσως για κάποιους μία πληθώρα έτσι δωρεών. Καλύτερα για μένα είναι σε ανύποπτο χρόνο. Καμία σχέση με τις γιορτές. Αλλά τέλος πάντων, κλείνουμε την παρένθεση. Εδώ λοιπόν, επειδή έχουμε την κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει αυτό, είναι δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης, γι' αυτό έκανα και αυτή την αναφορά. Και όσες και όσοι το έχετε κατά νου, μπράβο σας και συγχαρητήρια. Πάμε παρακάτω. Μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις από εκεί και πέρα η κάρτα, γιατί μιλά για το δούνε και το λαβίν, που την ανταλλαγή δηλαδή στη ζωή μας, έτσι είναι, εργάζομαι, πρέπει να πληρωθώ. Δείχνω την αγάπη μου με κάθε τρόπο στο σύντροφό μου και πρέπει να μου την ανταποδίδει αυτή την αγάπη. Όταν δεν υπάρχει ισορροπία σε μια σχέση και ο ένας μόνο δίνει, όποιου είδους, έτσι, επαγγελματική, οικογενειακή, όποιου είδους, τότε η σχέση αυτή κάποια στιγμή θα καταρρεύσει. Γιατί όσο δίνουμε, ο άλλος σταματά να μας εκτιμά κιόλας. Λοιπόν, ίσως να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα κάποιοι από εσάς, γιατί ενδιαφέρεστε να δείτε την εξέλιξη σε μια μη ισορροπημένη σχέση. Για να δούμε. Ακόλουθος πεντάκτηνο εδώ, με αυτό το υπέροχο κόκκινο χταποδάκι. Τι ωραία. Θα έχετε παρατηρήσει βέβαια ότι τα χταπόδια δεν μπορούν να τρέξουν τα καημένα. Παρότι έχουν τόσο πολλά πόδια, βέβαια άμα κάτι τα κυνηγήσει, έχουν εξαφανιστεί και δεν τα βλέπεις. Αλλά λέμε τώρα σε ηρεμία, έτσι, σε ήρεμη κατάσταση. Πάει αργά το χταποδάκι. Ακριβώς έτσι αργά πάει και αυτός ο ακόλουθος και δείχνει τα καινούρια ξεκινήματα, άλλη μια φορά. Και φυσικά η συμβουλή του είναι αργά και σταθερά βήματα. Δεν βιάζεστε για τίποτα, αποκτάτε όση περισσότερη γνώση χρειάζεται για ό,τι και αν είναι αυτό που πρέπει να μάθετε και έτσι θα έχετε και επιτυχία. 10 μπαστούνια, μάλιστα. Εδώ θέλω να προσέξετε πάρα πολύ όσες και όσοι νιώθετε έτσι όπως θα σας περιγράψω, γιατί πρέπει να προστατέψετε τον εαυτό σας εδώ. Είναι η κάρτα της κόπωσης και της υπερκόπωσης και του ανθρώπου που έχει αναλάβει πάρα πολλές ευθύνες, καθώς επίσης υπάρχει και ένας συσχετισμός με την πρώτη σας καρτούλα, ότι κάποιος αναλαμβάνει όλη την ευθύνη μιας σχέσης και επαναλαμβάνω οποιασδήποτε σχέσης. Αυτό λοιπόν έχει ως αποτέλεσμα την κόπωση, την εξάντληση και πια από ένα σημείο και έπειτα γίνεται ένα δυσβάσταχτο βάρος όλο αυτό. Δεν έχει κάτι να δώσει. Οπότε αν ανήκετε στην κατηγορία των ανθρώπων που θέλετε εσείς να τα φορτώνεστε όλα στην πλάτη σας, αυτό πρέπει να σταματήσετε να το κάνετε, γιατί πρέπει να προστατέψετε εσείς εσάς. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. 3 πεντάκτηνα. Λοιπόν, είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά παιδιά. 9 πεντάκτηνα. Εδώ ακόμα καλύτερα ανεβαίνουμε. Λοιπόν, τέλεια. 8 κούπα. 2 σπαθί
και ο διάβολος. Λοιπόν, τι συμπέρασμα βγάζω εγώ από τις κάρτες? Ότι βιώνετε μία κατάσταση δύσκολη, η οποία μπορεί να αναφέρεται στα επαγγελματικά σας, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν έχω και πολύ σαφή ένδειξη. Έχω μία κάρτα η οποία μπορεί να αναφέρεται σε μία ερωτική αποχώρηση. Από εκεί και πέρα όμως κυρίως έχω επαγγελματικές κάρτες. Παρ' όλα αυτά θα αναλύσω και για τις δύο περιπτώσεις. Θεωρώ λοιπόν, πάμε στο επαγγελματικό πρώτα, ότι βιώνετε μία κατάσταση η οποία είναι δύσκολη πραγματικά. Νιώθετε εγκλωβισμό εκεί μέσα, προβληματίζεστε πάρα πολύ, θέλετε να φύγετε αλλά και κάτι σας κρατά πίσω. Έχω να σας πω τα εξής. Ότι οι δύο πρώτες κάρτες που άνοιξα, οι οποίες συνδέονται πάρα πολύ με τα επαγγελματικά, με τα οικονομικά, εδώ το 9 πεντάκτηνο, και με τα περιουσιακά, είναι πάρα πολύ θετικές. Εδώ μπορεί να δείχνει αλλαγή εργασίας, πρόσληψη, προαγωγή. Άρα, εξαιρετική κάρτα. Εδώ να λάβετε χρήματα τα οποία σας χρωστούν ή και αποτύχει. Συμβολίζει τον προσωπικό σας χώρο, μέσα στον οποίο νιώθετε ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, και δείχνει η κάρτα αυτονομία και αυτάρκεια, δηλαδή υπάρχουν πολύ καλά οικονομικά, εντάξει, χωρίς υπερβολές, δεν είπαμε εκατομμυριούχοι, αλλά μια πάρα πολύ θετική κατάσταση. Οπότε, ίσως είναι η στιγμή να κάνετε, ένα μεγάλο βήμα στη ζωή σας και να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο στο εργασιακό κομμάτι. Όσον αφορά τα αισθηματικά, έχουμε μια δύσκολη υπόθεση εδώ, παιδιά, πολύ δύσκολη υπόθεση, δηλαδή μπορεί εδώ οι δύο κάρτες να είναι πάρα πολύ θετικές για τα επαγγελματικά και τις εξελίξεις, τις επαγγελματικο-οικονομικές, αλλά όσον αφορά τα αισθηματικά δεν είναι θετικές κάρτες. Άρα βλέπουμε μια δύσκολη υπόθεση που εσείς έχετε αποχωρήσει ή θέλετε να αποχωρήσετε από μια σχέση. Έχει αποχωρήσει κάποιος, υπάρχει ένας πολύ μεγάλος εγκλωβισμός σε όλο αυτό. Το θέμα είναι ότι εδώ δεν έχουμε θετικές κάρτες, αναφορικά με σχέση βέβαια, έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό το λόγο ακριβώς θα ανοίξω δύο διευκρινιστικές κάρτες. Η μία θα είναι για τα επαγγελματικά και η άλλη για τα αισθηματικά και βλέπουμε. Μάλιστα, αλλού τον είπα τον εγκλωβισμό, απ' αλλού μας ήρθε, τέλεια όμως, κοιτάξτε παιδιά, κοιτάξτε. Εδώ, στην κλασική ταρό, δεν υπάρχει δεύτερη φιγούρα, είναι η κοπελίτσα αυτή μόνη της, εκεί δεμένη, και την περιστοιχίζουν 8 σπαθιά, εγκλωβισμός, φυλακή, όχι κυριολεκτικά, όχι κυριολεκτικά. Λοιπόν, φαίνεται ότι θα έχετε πολύ μεγάλη βοήθεια, παιδιά. Κάτι θα γίνει, κάποιος άνθρωπος θα σας βοηθήσει ώστε να ξεφύγετε από ένα αρνητικό εργασιακό περιβάλλον και να περάσετε σε ένα καινούριο πολύ καλύτερο. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, γιατί ο εργασιακός μας χώρος είναι τόσο πολύ σημαντικός. Δηλαδή το να σηκώνεσαι, ας πούμε, το πρωί και να... Εντάξει, όλοι δυσκολευόμαστε στο πρωινό ξύπνημα, ας πούμε, αν είναι πολύ πρωινό, λέμε τώρα. Και να πηγαίνεις, να συναντάς ανθρώπους που είναι αρνητικοί. Αυτό δυσκολεύει ακόμα περισσότερο την όποια αντικειμενική εργασιακή δυσκολία. Όταν υπάρχει όμως ένα θετικό εργασιακό περιβάλλον, τσουλάει καλύτερα η μέρα, δεν έχει καμία σχέση. Λοιπόν, τι λες τώρα ρε παιδιά, τι λες τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω, εντάξει, κάποιοι μπορεί να γράψετε από κάτω στα σχόλια, όχι, εγώ δεν θέλω να γυρίσει πίσω. Λοιπόν, αλλά εννοείται ότι είναι γενικό άνοιγμα, δεν μπορεί να ισχύει για όλους σας. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης.
Θα δείξει, ο χρόνος θα δείξει τα πάντα. Πάντως, τουλάχιστον έχουμε και στα δύο θέματα, και στο εργασιακό και στο αισθηματικό, έχουμε πολύ θετικές εξελίξεις, αλλαγές έρχονται σίγουρα, και για όσες και για όσους επιθυμείτε και στα δύο επίπεδα, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Προπάντων για τα επαγγελματικο-οικονομικά σας και δευτερευόντως εδώ για τα αισθηματικά σας, με αυτήν την επανασύνδεση που φαίνεται να γίνεται πάρα πολύ ωραία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την τρίτη σφαίρα μας ή το τρίτο άνοιγμα, αυτή την υπέροχη που επικρατεί περισσότερο το πράσινο χρώμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε το μέλλον, λοιπόν, εδώ, πάμε να δούμε. Οκ, κρατώ την πρώτη κάρτα και η δεύτερη υπέροχη ήλιος είναι, εντάξει, τα καλύτερα. Τα καλύτερα έρχονται, αυτοκράτηρα, λατρεμένη κάρτα, το ξέρετε όσοι με παρακολουθείτε καιρό εδώ σε αυτή την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει. Την αγαπώ, είναι το αρχέτυπο της μητέρας και όπως είπα και στο πρώτο άνοιγμα που είχαμε τον αυτοκράτορα και έκανα πάλι αναφορά στα αρχέτυπα. Τα αρχέτυπα που υπάρχουν στις κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, θέλω να ξέρετε ότι έχουν αποτελέσει αντικείμενο μελέτης ψυχολόγων ψυχιάτρων, όπως παραδείγματος χάρη του Καρλ Γιούγκ, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντική πληροφορία. Δεν είναι δηλαδή έτσι ταρό κάτι τελείως με μάγισσες αυτά του Μεσαίωνα, καθόλου. Υπάρχει μια πολύ βαθιά φιλοσοφία πίσω από την ταρό. Η ζωή μας είναι. Οι κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας είναι η εξέλιξή μας και η πορεία μας στη ζωή. Τα διάφορα αρχέτυπα που μπορεί να εκφράζουν τον καθέναν μας κλπ. Κλείνει η παρένθεση, γιατί μπορώ να μιλώ ατέλειωτα για όλα αυτά, γιατί τουλάχιστον εμένα με ενθουσιάζουν. Πάμε όμως εδώ να επικεντρωθούμε στην υπέροχη κάρτα που σας λέει ότι και αναφορικά με τα επαγγελματικά σας και αναφορικά με τα ερωτικά σας, οι εξελίξεις θα είναι υπέροχες. Στα επαγγελματικά προμηνεί μία περίοδο ευημερίας, παραγωγικότητας, δημιουργικότητας και μπορεί και μία γυναίκα στον εργασιακό σας χώρο να σας στηρίξει. Να σας βοηθήσει να πάτε πιο ψηλά, να πάρετε προαγωγή, οτιδήποτε, έτσι, πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Τώρα, όσον αφορά στα ερωτικά, μίλησα για αρχέτυπο. Τα αρχέτυπα εννοείται ότι και ένας σύντροφος της ζωής μας μπορεί να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, που είναι υπέροχα, γιατί εδώ πάει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική. Η αυτοκράτηρα έχει πολύ μεγάλη σύνδεση με οτιδήποτε αναφέρεται στη φύση. Και φυσικά πέρα από την αγάπη, τη φροντίδα, την προστασία, το νιάξιμο, γιατί είναι κυριολεκτικά εδώ έχουμε την συναισθηματική νοημοσύνη, προσθέτουμε στο σύντροφο και τον ερωτισμό. Σε πάρα πολλές ταρό απεικονίζεται με την αυτοκράτηρα να είναι έγκυος, ακριβώς για να τονίσει το θέμα της δημιουργικότητας, της σύλληψης παιδιού, της γέννησης παιδιού, πολλές φορές ακόμα και γάμο μπορεί να σημαίνει. Ό,τι κι αν είναι, αυτό που έρχεται είναι συναρπαστικό, παιδιά, στη ζωή σας. Πάμε να δούμε τι άλλα θα δούμε. Δύο σπαθί, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Μεγάλος προβληματισμός, έτσι, μεγάλος προβληματισμός. Είναι να πάρετε μία απόφαση και δυσκολεύεστε πάρα πολύ να την πάρετε. Και άλλο σπαθί εδώ.
Έχετε βιώσει πρόσφατα έναν χωρισμό δύσκολο ή λιγότερο πρόσφατα, εν πάση περιπτώσει, αλλά εσείς ακόμα το έχετε μπροστά σας. Και εδώ έχουμε την κάρτα του κόσμου. Μεγάλη αρκάνα είναι η κάρτα η οποία μιλά για κύκλους ζωής που ανοίγουν και κλείνουν. Και μπορεί να είναι ως μια θετική εξέλιξη, π.χ. να πάρετε προαγωγή, αλλά μπορεί να είναι και ως αρνητική εξέλιξη με την έννοια του ότι ένα ζευγάρι αποφασίζει πλέον ότι δεν θέλει να πορευτεί μαζί παρακάτω. Ή μπορεί να μην το συναποφασίσει, να το αποφασίσει ο ένας από τους δύο. Για να δούμε τι εξελίξεις θα έχουμε εδώ, γιατί παρόλο που ξεκινήσαμε εξαιρετικά, φυσικά αυτή είναι μια ενδεικτική κάρτα για το μέλλον, έτσι. Μάλιστα, και άλλη μεγάλη αρκάνα, ο τροχός της τύχης, πολύ ωραία, τις αλλαγές, τι υπέροχη κάρτα, 10 κούπα. Μπράβο ρε παιδιά. Δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω τη φράση μου ότι οι αλλαγές που έρχονται στη ζωή σας θα είναι θετικές και εμφανίστηκε το 10 κούπα βέβαια. Εδώ έχουμε τους εραστές. Οκ. Και το 6 σπαθί. Λοιπόν, για να το δούμε λίγο αυτό το κομμάτι, που κυρίως βέβαια έχει να κάνει με τα ερωτικά σας. Με τα ερωτικά σας εδώ. Λοιπόν, θεωρώ ότι με έναν άνθρωπο που έχετε τσακωθεί πάρα πολύ όμως, αλλά πάρα πολύ, και έχετε χωρίσει πολύ άσχημα και έχετε πληγωθεί, γιατί τα σπαθιά τι άλλο είναι εκτός από λόγια σπαθιά, και πόσο πολύ μπορούν να πληγώσουν τα λόγια, κάποιες φορές περισσότερο και από τις πράξεις. Μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή λοιπόν θα συμβεί σε αυτό το θέμα, θα έρθουν το πάνω κάτω, θα επικοινωνήσει ο άνθρωπος αυτός μαζί σας. Θεωρώ πάρα πολύ πιθανό να σας εκφράσει και την αγάπη του ή την αγάπη της. Είναι όμως μία σχέση η οποία έχει αντικειμενικές δυσκολίες, δηλαδή παρουσιάζει ηθικά διλήμματα. Και τι σημαίνει αυτό τα ηθικά διλήμματα? Έχω να επιλέξω ανάμεσα σε δύο σχέσεις. Συνήθως. Οπότε δεν ξέρω τι ακριβώς έτσι μπορεί εδώ να είναι. Φαίνεται όμως ότι η σχέση θα αποκατασταθεί. Θα το δω, θα ανοίξω και άλλες κάρτες, εννοείται. Θα αποκατασταθεί με την έννοια του ότι θα έχετε ξανά επικοινωνία μεταξύ σας. Σε πρώτη φάση. Πάμε να δούμε. Το άρμα. Το άρμα έρχεται εδώ, παιδιά, για να τονίσει ακόμα περισσότερο τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας. Για κάποιους μπορεί να δηλώνει ότι έχετε πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Για κάποιους μπορεί να δηλώνει ότι μεταξύ σας υπάρχει μια μεγάλη αντίθεση, δηλαδή πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας, παραδείγματος χάριν, ή διαφορά εθνικότητας, ή δεν ξέρω, πάντως τονίζει τις συγκρουσιακές καταστάσεις και τους ανθρώπους που δεν ταιριάζουν μεταξύ τους απόλυτα, με τον όποιον τρόπο. Άρα εδώ είναι η απλή αποκατάσταση της επικοινωνίας, παιδιά. Δεν έχουμε κάτι άλλο και δεν αποκλείω βέβαια καθόλου και το να σας εκφράσει αυτό που σας είπα, το συναίσθημα να πει «Σ' αγαπάω», αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Είμαι σε ένα σταυροδρόμι, πρέπει να κάνω μια επιλογή, γιατί δυστυχώς αυτοί οι δύο δρόμοι που έχουν ανοιχτεί μπροστά μου δεν μπορούν να συμβαδίσουν και εγώ πρέπει να επιλέξω τον έναν από τους δύο. Λοιπόν, ναι, θέλω να ανοίξω άλλη μια κάρτα, να δούμε και εξελίξει σε κάποιο άλλο θέμα. Οχτώ σπαθί. Στέκεται εκεί, δηλαδή δεν θέλει, ανοίγω κάρτες, αλλά δεν θέλει να φύγει από εκεί.
Εγκλωβισμός, πολύ μεγάλος εγκλωβισμός μέσα σε αυτή τη σχέση. Δηλαδή το μυαλό σας, η σκέψη σας έτσι είναι εκεί συνέχεια, νιώθετε ότι δεν μπορείτε να φύγετε και το καταλαβαίνω δηλαδή. Φαίνεται και από το άνοιγμα, όπως φαίνονται οι μεγάλες συγκρούσεις που έχετε μεταξύ σας, και όταν λέω συγκρούσεις αναφέρομαι και σε καταστάσεις που συγκρούονται, αλλά και σε ανθρώπους που συγκρούονται. Το καταλαβαίνω πάρα πολύ, αλλά από την άλλη δεν βλέπω και φως, παιδιά, έτσι. Εγώ ήθελα μήπως τυχόν και είχαμε μία εξέλιξη επαγγελματική ή τέλος πάντων κάτι άλλο, αλλά τίποτα, μείναμε εκεί. Δεν ξέρω πού μπορεί να είστε εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένοι εσείς ή ο άλλος άνθρωπος, βέβαια, έτσι. Για να δούμε, τι θα δούμε εδώ. Μάλιστα. Οκ, ξεκαθαρίσματα είναι εδώ. Που δεν είναι καθόλου κακό, βέβαια. Εννοείται, σε μια κατάσταση η οποία είναι περίεργη, τα ξεκαθαρίσματα είναι πάρα πολύ θετικά. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Αν είναι παντρεμένος ο άνθρωπος αυτός ή παντρεμένη, βλέπω ότι δεν, παρόλο που μέσα της θέλουν να κάνουν ξεκαθαρίσματα, να τα πούν έξω από τα δόντια, να πούν την αλήθεια κλπ. Δεν το κάνουν, αλλά κάτι θα γίνει συμπαντικά, θεϊκά, όπως θέλετε πείτε το, και αυτός ο άνθρωπος θα αλλάξει 180 μοίρες. Εκεί που πριν σήκωνε τα 10 μπαστούνια στην πλάτη του ή στην πλάτη της και όλο αυτό έγινε ένα φορτίο αβάσταχτο, εκεί λοιπόν κάτι γίνεται και τα πετάει κάτω και κρατά μόνο το δικό του. Για να δούμε ρε παιδιά. Για να δούμε. Γιατί μου έχει εξάψει την περιέργεια το άνοιγμά σας. Οκ, εντάξει. Τώρα να σας πω ότι το περίμενα, δεν το περίμενα. Άσος κούπα. Και ξέρετε και κάτι άλλο. Τόση ώρα έτσι ανοίγω κάρτες και περιμένω την επιβεβαίωση της αυτοκράτηρας. Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, να έχει μία ροή το άνοιγμα, να είναι οι ενέργειες συντονισμένες. Γιατί φυσικά εννοείται ότι όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο είναι πολύ πιο δυνατό το άνοιγμα, τα μηνύματα κλπ. Άρα με την τελευταία καρτούλα, δεν πειράζει, καλό αργά παρά ποτέ, έχουμε την απόλυτη επιβεβαίωση της αυτοκράτηρας. Κάτι γίνεται λοιπόν και όντως γίνεται η αλλαγή των 180 μοιρών και αυτός ο άνθρωπος επιστρέφει κοντά σας. Να σας προσφέρει την κούπα του γεμάτη, την καρδιά του ή την καρδιά της. Και πραγματικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.